Ωραία. Το μισό, το έχω. Αυτό πατάς. Ωραία. Γκρις. Γκρις μάλλον. Το έχει πατημένο. Ωραία. Επόμενο. Τι είναι αυτό? Κρατήστε λίγο να διαβάσω. Παιδιά, το ανοίξαμε τελικά. Ήταν ήδη. Θα κάνω μια παραγγελία από σένα. Θα πάρω κάτι. Θα πάρει κάτι η φίλη μου από το Saint και τι θα πάρεις? Ρε, δεν έχεις δει κάτι που το βάζει γύρω από την κάμερα και είναι στα Ναι. το πάρω. Εγώ όμως έχω ήδη. Αυτό το χρυσό. Τέλειο. Να, όποιος δεν το έχει δει να... Εγώ το έχω ήδη ρε μπρο, δεν χρειάζεται να βάλω ούτε χρυσό ούτε τίποτα. Μπρο, και η κάμερα, μπρο, αυτό τι είναι, φλάς. Παιδιά, εμένα αυτό είναι το φλάς. Άναψε! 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 Ξέρεις το κινητό σου απ' έξω. Να. Ωραία, πες μου να το γράψω. Μισό. Τελείωσε το βίντεο. Γεια σας παιδιά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Θα είναι πάλι με το κινητό, απλά τώρα δεν ξέρω το email. Πλάκα κάνω. Απλά το ξέρω και δεν θέλω να σας το πω, οπότε γεια.